Πόλεν Στέλλα, πώς δουλεύει? Πριν την πρώτη χρήση, αποστηρώστε όλα τα μέρη του πιπερό εκτός από το δαχτυλίδι ένδειξης θερμοκρασίας. Ελέγξτε αν η μονάδα θέρμανσης είναι έτοιμη για χρήση. Εάν ένας χαρακτηριστικός ήχος ακούγεται κατά την ανακίνηση, τότε είναι έτοιμο για χρήση. Εάν ο ήχος δεν ακούγεται, πρέπει να ξαναφορτίσετε τη μονάδα. Εάν η μονάδα θέρμανσης είναι έτοιμη για χρήση, γεμίστε τον πιπερό Pollen Stella μέχρι τη γραμμή πλήρωσης των 180 ml. Πιέστε το κόκκινο κουμπί ενεργοποίηση στη βάση αρκετές φορές μέχρι να ασφαλίσει και να μην μπορεί να πιεστεί άλλο. Η διαδικασία έχει τώρα ξεκινήσει. Νιώθετε τη θέρμανση να εξαπλώνεται από τη βάση. Το περιεχόμενο θα θερμανθεί στην ιδανική θερμοκρασία μέσα σε λίγα λεπτά. Μπορείτε να ελέγχετε τη θερμοκρασία στο δαχτυλίδι ένδειξης θερμοκρασίας ανά πάσα στιγμή. Μόλις το νερό θερμανθεί, μπορείτε να προσθέσετε το γάλα σε σκόνη σύμφωνα με τα οριζόμενα από το κατασκευαστή. Το Biberó Pollen Stella είναι τέλειο για τις εξορμήσεις σας. Τώρα κλείστε το Biberó με το καπάκι. Ανακοινήστε το μπιμπερό δυνατά, ώστε να ανακατευτεί το γάλα σκόνη με το νερό. Αφαιρέστε το καπάκι και βιδώστε το δαχτυλίδι με τη θηλή. Το περιεχόμενο είναι τώρα έτοιμο για κατανάλωση. Το γάλα θα κρατήσει τη θερμοκρασία του για πάνω από μία ώρα. Φόρτιση της μονάδας θέρμανσης, δυνατότητα πρώτη, μέσα στον αποστηρωτή. Τοποθετήστε τη μονάδα θέρμανσης μετά το καθαρισμό, χωρίς το δαχτυλίδι στεγανοποίησης, για περίπου 25 με 30 λεπτά, με την πλαστική βάση προς τα κάτω, σε αποστηρωτή ατμού, μέχρι να γίνει υγρό το περιεχόμενο του εμβόλου. Αφαιρέστε τη μονάδα θέρμανσης από τον αποστηρωτή. Ανακοινήστε πολλές φορές δυνατά και ελέγξτε αν ακούγεται ο χαρακτηριστικός ήχος της μπύλιας. Προσοχή! Η μονάδα θέρμανσης καίει. Εάν δεν ακούγεται ο χαρακτηριστικός ήχος, επαναλάβετε τη διαδικασία. Πριν χρησιμοποιήσετε ξανά τη μονάδα θέρμανσης, αφήστε την να κρυώσει μέχρι να φτάσει σε θερμοκρασία δωματίου. Φόρτιση της μονάδας θέρμανσης. Δυνατότητα δεύτερη. Σε λουτρό νερού που βράζει. Το ιδανικό θα ήταν να χρησιμοποιήσετε μια κατσαρόλα με στραγγιστήρι, ώστε να μην εφάπτεται η μονάδα θέρμανσης με το πάτο της κατσαρόλας. Τοποθετήστε τη μονάδα θέρμανσης για περίπου 20-25 λεπτά ξαπλωτή και καλυμμένη με άφθονο νερό, μέχρι να γίνει υγρό το περιεχόμενο του εμβόλου. Αφαιρέστε τη μονάδα θέρμανσης από το λουτρό νερού. Ανακοινήστε πολλές φορές δυνατά και ελέγξτε αν ακούγεται ο χαρακτηριστικός ήχος της μπύλιας. Προσοχή! Η μονάδα θέρμανσης καίει. Εάν δεν ακούγεται ο χαρακτηριστικός ήχος, επαναλάβετε τη διαδικασία. Πριν χρησιμοποιήσετε ξανά τη μονάδα θέρμανσης, αφήστε την να κρυώσει μέχρι να φτάσει σε θερμοκρασία δωματίου. Ελπίζουμε να σας αρέσει η χρήση του Biberó Pollen Stella. Για ερωτήσεις ή προτάσεις, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.